Ο όμιλος Φώτος Φωτιάδης έχει θέσει σε εφαρμογή μια ολοκληρωμένη στρατηγική και έχει πετύχει μέχρι σήμερα πολύ σημαντικά αποτελέσματα που βοηθούν στη διατήρηση των φυσικών μας πόρων και στη μείωση των εκπομπών διοξιδίου του άνθρακα στην ατμόσφαιρα. Ο όμιλος εταιριών Φώτος Φωτιάδης έχει πιστοποιηθεί με το σύστημα περιβαλλοντικής διαχείρισης ISO 14001 και μερικά από τα σημαντικά αποτελέσματα που έχει πετύχει σε διάφορους τομείς που αφορούν την προστασία του περιβάλλοντος συμπεριλαμβάνουν επιστρεφόμενες συσκευασίες. Η Φώτος Φωτιάδης Breweries έχει πετύχει μέχρι σήμερα να έχει πέραν του 75% της παραγωγής της σε μπύρα σε επιστρεφόμενες συσκευασίες. Εξοικονόμηση νερού. Έχει καταφέρει μέσα στα τελευταία 5 χρόνια να μειώσει τη χρήση νερού κατά 42%. Αυτό έχει επιτευχθεί μέσω της ευαισθητοποίησης του προσωπικού της, καθώς και σημαντικής επένδυσης σε νέα τεχνολογία. Εξοικονόμηση ενέργειας. Με την εγκατάσταση του καινοτόμου συστήματος εξοικονόμησης ενέργειας PowerStar 250 kVA, η εξοικονόμηση στην κατανάλωση ηλεκτρικής ενέργειας έχει φτάσει στα 12%. Ένα νέο ηλεκτρονικό σύστημα διανομής έχει μειώσει την κατανάλωση καυσίμων κατά 7,5%. Με το πρωτοποριακό σύστημα εξοικονόμησης θερμικής ενέργειας Stromboli Energy Recovery System, η εταιρεία έχει πετύχει μείωση της τάξης του 60% στην ενέργεια που καταναλώνουν οι ζυθοφραστήρες. CO2 Recovery Plant. Λειτουργεί στους χώρους του εργοστασίου σύστημα ανάκτησης του διοξιδίου του άνθρακα που παράγεται από τις ζυμώσεις και επαναχρησιμοποιείται στην παραγωγή μπύρες. 670.000 κιλά ο όγκος του διοξιδίου του άνθρακα που δεν απελευθερώνεται στην ατμόσφαιρα. Στερεά υποπροϊόντα που δημιουργούνται κατά τη διαδικασία της παραγωγής χρησιμοποιούνται με τρόπο που να βοηθά στην προστασία του περιβάλλοντος. Το κρυθάρι, το οποίο κατά την παραγωγή φιλτράρεται, στη συνέχεια επαναχρησιμοποιείται ως μια πολύ θρεπτική ζωοτροφή. Βιολογικός σταθμός. Από το 1991 η εταιρεία δημιούργησε το δικό της βιολογικό σταθμό, ο οποίος συλλέγει και επεξεργάζεται το νερό. Το νερό επαναχρησιμοποιείται για αγροτική άρδευση και εμπλουτισμό των χώρων πρασίνου. Ανακύκλωση. Ανακυκλώνει σήμερα όλα τα γυάλαινα, χάρτινα και πλαστικά της υποπροϊόντα που δημιουργούνται κατά τη διάρκεια της παραγωγής. Ανακτά και ανακυκλώνει επίσης όλα τα πλαστικά κυβότια, τα οποία χρησιμοποιούνται στη συνέχεια για την κατασκευή νέων υλικών συσκευασίας. Ο όγκος των στερεών αποβλήτων που πάνε προς τη χωματερή έχει μειωθεί κατά 17%. Μέσα στα πλαίσια της υλοποίησης της περιβαλλοντικής της πολιτικής είναι και η επένδυση σε σύστημα ανανεώσιμων ενεργειών. Έχει ήδη εγκαταστήσει φωτοβολταϊκό πάρκο στην οροφή του εργοστασιακού της χώρου και που η παραγωγή ηλεκτρικής ενέργειας του αντιστοιχεί στο 5% της κατανάλωσης του εργοστασίου της Φώτος Φωτιάδης Ζυθοβιομηχανίας Limited. Καλλιέργεια περιβαλλοντικής συνείδησης στο προσωπικό της εταιρείας. Έχει αναλάβει την ενημέρωση όλου του προσωπικού της για το ζήτημα της κλιματικής αλλαγής και τρόπους αντιμετώπισης στην εργασία και στο σπίτι. Επίσης, έχει εισαγάγει το θεσμό της διακίνησης με ποδήλατα εντός των χώρων του εργοστασίου της, αντί άλλων μηχανοκίνητων μέσων. Ανανέωση στόλου οχημάτων. Η εταιρεία ανανεώνει και αναβαθμίζει τακτικά το στόλο οχημάτων της με ελαφρύτερα και αποδοτικότερα μοντέλα, με απότερο στόχο τη μείωση των αερίων εκπομπών. Διαχωριστική κάδη ανακύκλωσης. Έχουν τοποθετηθεί ειδικοί διαχωριστικοί κάδοι ανακύκλωσης σε διάφορα σημεία των κτηριακών μας εγκαταστάσεων. Ενεργή συμμετοχή σε ενέργειες που βοηθούν στην προστασία του περιβάλλοντος. Η εταιρεία είναι μια εκ των ιδρυτών της εταιρείας Green Dot, όπου μεταξύ άλλων καταβάλει μια σειρά ενεργειών που σκοπό έχουν την ενημέρωση του κοινού για τη σημασία της ανακύκλωσης. Τέλος, συμμετέχει στο πρόγραμμα του ΚΕΒΕ που έχει αναλάβει δράση κατά της κλιματικής αλλαγής.